Πώς να ευχαριστήσουμε σωστά το Θεό? Μπορούμε να του πούμε ευχαριστώ, ελέησέ με και ευχαριστώ. Πρέπει πάντα να ευχαριστούμε τον Θεό για σας, αγαπητοί αδελφοί του Κυρίου, που ο Θεός από την αρχή, μέσω του αγιασμού του Πνεύματος και της πίστης στην αλήθεια, σας επέλεξε για τη σωτηρία. Φαινομενικά απλή ερώτηση στον τίτλο του άρθρου, σωστά. Αλλά παραδεχτείτε, αγαπητοί φίλοι, ότι δεν την γνωρίζουν όλοι, συμπεριλαμβανομένου και εμού. Γι' αυτό θα είμαι ειλικρινής. Χρειάστηκε να μελετήσω αρκετή βιβλιογραφία για το θέμα, για να βρω απαντήσεις στις ερωτήσεις. Όπως λέγεται, ζήσε μια ζωή, μάθε μια ζωή. Λοιπόν, πόσο συχνά πρέπει να ευχαριστούμε τον Θεό? Όταν άκουγα κάτι τέτοιο στο παρελθόν, αναρωτιόμουν, τι είναι αυτό που δεν καταλαβαίνω? Δεν ρωτάμε πόσο συχνά πρέπει να απευθυνόμαστε στον Κύριο, την Παναγία και τους Αγίους με τα αιτήματά μας. Αλλά αν λάβουμε βοήθεια ως απάντηση, φυσικά πρέπει να ευχαριστήσουμε. Στην Ορθόδοξη Εκκλησία υπάρχει ακόμη και μια ευχαριστήρια προσευχή προς το Σωτήρα. Ο πλήρης τίτλος της είναι «Ακολουθία προσευχής για κάθε παράκληση». Μπορείτε να το παραγγείλετε στον ναό. Κατά κανόνα, η προσευχή διαβάζεται με την υποχρεωτική παρουσία του παραγγέλνοντος. Φυσικά δεν απαγορεύεται να προσεύχεστε και στο σπίτι, στον Κύριό μας, στην Παναγία και σε όλους τους Αγίους. Οι Άγιοι Πατέρες και οι Ιερείς για την ευγνωμοσύνη, έτσι είπε ο Ιωάννης ο Χρυσοστόμος, και αυτός ο μεγάλος θεολόγος, να υπενθυμίσω, έζησε τον 4ο-5ο αιώνα και είναι ένας από τους 3 παγκόσμιους Αγίους και δασκάλους. Κάθε μέρα μας προσφέρει αμέτρητα αγαθά, είτε το θέλουμε είτε όχι, είτε τα γνωρίζουμε είτε όχι. Ο Θεός δεν απαιτεί από εμάς τίποτα εκτός από την ευγνωμοσύνη προς Αυτόν για όλα όσα μας έχει δώσει, για να μας ανταμείψει με ακόμη περισσότερα. Μια πολύ ενδιαφέρουσα άποψη σχετικά με αυτό εξέφρασε και ο Πρωθιερέας Ανδρέας του Ρόφ. Όταν ο ιερέας τελεί μνημόσυνο στην εκκλησία, απευθύνεται στον Άγιο και ζητά την προσευχή του. Για παράδειγμα, Άγιε Πατέρα Νικόλαε, προσευχήσου στον Θεό για μας. Τελικά, μας βοηθά πάντα ο ίδιος ο Κύριος, ο οποίος είναι η πηγή όλων των αγαθών και των ευεργεσιών για μας. Γι' αυτό η ευχαριστήρια προσευχή, στους ναούς πάντα υψώνεται προς τον Θεό και όχι προς τους Αγίους ανθρώπους. Και αν η συμφορά έχει συνηθίσει να επισκέπτεται το σπίτι, τι να κάνουμε τότε? Πόσες φορές έχω ακούσει από τους πιστούς τέτοια λόγια, γεμάτα αμφιβολίες και πικρία. Λένε, οι άλλοι είναι τόσο τυχεροί και εμένα ο Θεός τιμωρεί συνεχώς. Προσωπικά, ως απάντηση πάντα παραθέτω τους Αγίους. Για παράδειγμα, ο ίδιος ο Ιωάννης ο Χρυσοστόμος έλεγε σε όλους όσους αμφιβάλλουν, συνέβη κάτι καλό, ευλόγησε τον Θεό και το καλό θα παραμείνει. Συνέβη κάτι κακό, ευλόγησε τον Θεό και το κακό θα σταματήσει. Με τον δικό του τρόπο δίδασκε τη λογική και τη σύνεση στο ποιμνιό του, ο Άγιος, ο Επίσκοπος, γνωστός Ρώσος ασκητής και πνευματικός συγγραφέας του 19ου αιώνα, Ιγνάτιος Μπριαντσάνινοφ. Δόξα τω Θεώ, ισχυρά λόγια. Σε θλιβερές περιστάσεις, όταν το καρδιά περιβάλλουν σκέψεις αμφιβολίας, δειλίας, δυσαρέσκειας, γογγισμού, πρέπει να αναγκάζουμε τον εαυτό μας να επαναλαμβάνει συχνά, χωρίς βιασύνη, προσεκτικά τα λόγια. Δόξα τω Θεώ. Μπορούμε να λέμε στο Θεό ευχαριστώ και ελέησον. Είναι γνωστό ότι η λέξη ευχαριστώ είναι στην πραγματικότητα συντομογραφία των λέξεων «σώσε, Θεέ μου». Γι' αυτό στην Ορθόδοξη Εκκλησία είναι συνηθισμένο να λέμε «σώσε, Κύριε», αντί για «ευχαριστώ».
μπορούμε να εκφράσουμε την ευγνωμοσύνη μας προς τον Θεό και με τις λέξεις «Ευχαριστώ, Κύριε». Το ίδιο ισχύει και για τη λέξη «ελέησον». Όταν απευθύνεστε στη Μητέρα του Θεού, πρέπει να λέτε «Σώσε μας» και σε κάποιον Άγιο «Προσευχήσου στον Θεό για μας». Η Παναγία επισκέπτεται συχνά όσους την παρακαλούν για βοήθεια με ειλικρίνεια, πίστη και ψυχική ζεστασιά. Ιερές και θαυματουργές εικόνες στο Άγιο Όρος. Προσευχή προς τον Κύριο. Σε ευχαριστούμε, Κύριε Θεέ μας, για όλα τα αγαθά που μας έχεις δώσει από την παιδική μας ηλικία μέχρι σήμερα. Αν και είμαστε ανάξιοι, για αυτά που γνωρίζουμε και για αυτά που δεν γνωρίζουμε, για τα φανερά και τα κρυφά, για τα έργα και τα λόγια. Μας αγάπησες τόσο πολύ που έδωσες τον μονογενή Υιό Σου για μας. Κάνε μας άξιους της αγάπης Σου. Δώσε μας με το λόγο Σου σοφία και με το φόβο Σου ενδυνάμωσέ μας με τη δύναμή Σου και αν αμαρτήσαμε εκούσια ή ακούσια, συγχώρεσέ μας και μην μας καταλογίσεις. Και φύλαξε την ψυχή μας στην αγιότητα και έθεσε την ενώπιον του θρόνου Σου με καθαρή συνείδηση και δώσε της ένα τέλος άξιο της ανθρωπιάς Σου. Και θυμήσου, Κύριε, όλους όσους επικαλούνται το όνομά Σου στην αλήθεια. Θυμήσου όλους όσους μας επιθυμούν το καλό ή το κακό. Διότι όλοι είμαστε άνθρωποι και κάθε άνθρωπος είναι φθαρτός. Γι' αυτό σε οικετεύουμε, Κύριε. Δώσε μας τη μεγάλη ευσπλαχνία της ευσπλαχνίας Σου. Από το προσευχητάριο. Προσευχή του Αγίου και δίκαιου Ιωάννη του Κρονστάντ. Κύριε, τι θα Σου προσφέρω, με τι θα Σε ευχαριστήσω για τις αδιάκοπες, μεγάλες για μένα και τους ανθρώπους Σου ευσπλαχνίες Σου, διότι κάθε στιγμή ζωντανεύω από το Άγιο Πνεύμα Σου. Κάθε στιγμή αναπνέω τον αέρα που Εσύ διαχέεις, ελαφρύ, ευχάριστο, υγιεινό, δυναμωτικό, φωτίζομαι από το χαρούμενο και ζωογόνο φως Σου, πνευματικό και υλικό. Τρέφομαι με πνευματική τροφή γλυκιά και ζωογόνο και πίνω το ίδιο, τα ιερά μυστήρια του σώματος και του αίματός Σου και με τροφή και ποτά γλυκά υλικά. Με ντύνεις με φωτεινό, όμορφο βασιλικό ένδυμα, με τον ίδιο Σένα, σύμφωνα με την Γραφή, βαπτισμένη εν Χριστώ ενδύθηκα και ενδύματα ομορφιάς εν το ναό και έξω αυτού υλικές. Καθαρίζεις τα παραπτώματά μου, θεραπεύεις και καθαρίζεις τα πάθη μου αμαρτωλά, πολλά και άγρια. Αφαιρείς την ψυχική μου διαφθορά με την αμέριστη ευσπλαχνία, σοφία και δύναμή Σου. Εκπληρώνεις με το Άγιο Πνεύμα Σου, το πνεύμα της αγιότητας, της χάρης. Δίνεις στην ψυχή μου αλήθεια, ειρήνη και χαρά, χώρο, δύναμη, θάρρος, γενναιότητα, σθένος. Με πολύτιμη υγεία και το σώμα μου χαρίζεις. Διδάσκεις τα χέρια μου να οπλίζονται και τα δάχτυλά μου να πολεμούν τους αόρατους εχθρούς της σωτηρίας και της ευδαιμονίας μου και τους εχθρούς της αγιότητας και της δύναμης της δόξας Σου. Τα πνεύματα του κακού κάτω από τον ουρανό. Στέφεις με επιτυχίες τα έργα μου, που γίνονται στο όνομά Σου. Για όλα αυτά ευχαριστώ, δοξάζω και ευλογώ την παντοδύναμη, πατρική παντοδύναμη δύναμή Σου. Θεέ, σωτήρα, ευεργέτη μας. Αλλά γίνε γνωστός όπως μου έγινες γνωστός, Φιάνθρωπε, και στους άλλους ανθρώπους Σου, ώστε να γνωρίσουν Εσένα, Πατέρα όλων, την καλοσύνη Σου, το πρόνοιά Σου, τη σοφία Σου και τη δύναμή Σου, και να Σε δοξάζουν μαζί με τον Πατέρα και το Άγιο Πνεύμα τώρα και πάντα και στους αιώνες των αιώνων. Αμήν. Μην ξεχνάτε τους Αγίους και τους φύλακες αγγέλους σας, φίλοι μου. Ποτέ υπό καμία συνθήκη μην τα παρατάτε. Να είστε ευτυχισμένοι και υγιείς.